Το μέγεθος της καταστροφής που προξένησαν οι πυρκαγιές στο Δήμο Μαρονίας Σαπών περιέγραψε στην κάμερα του edimotes.gr ο Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Προστασίας, Παιδείας και Πολιτισμού του Δήμου Μαρονίας Σαπών, κ. Μιχάλης Βασιλιάδης. Πρόκειται για μια τεράστια οικολογική καταστροφή στην περιοχή μας. Ένα δάσος, δασικό πλούτο, πόροι κάηκαν, καταστράφηκαν εντελώς. Το φυτικό, το ζωικό κεφάλαιο της άγριας πανίδας και χλωρίδας της περιοχής μας, αυτής της ιδιόμορφης και πανέμορφης περιοχής, δυστυχώς καταστράφηκε. Ο κύριος Βασιλιάδης απέδωσε σοβαρές ευθύνες για την καταστροφή στην γραφειοκρατία των υπηρεσιών και στην μη ανταπόκριση στις εκκλήσεις του Δημάρχου Ντίνου Χαριτόπουλου για αποστολή εναέριων πυροσβεστικών μέσων, ώστε να καταφέρουν να αποκόψουν τη φωτιά πριν αυτή εξαπλωθεί. Καταστράφηκε στα γραφεία των γραφειοκρατών, καταστράφηκε στα γραφεία της καθυστέρησης και ίσως της ελληνικής γραφειοκρατίας του ελληνικού δημοσίου. Γιατί το λέω αυτό, αναλαμβάνοντας και αυτές τις ευθύνες των λόγων μου? Γιατί εδώ και 3-4 ημέρες ο Δήμαρχος ο Ντίνος Χαριτόπουλος, ο οποίος είχε απόλυτα δίκιο και δυστυχώς δικαιώθηκε, τις ημέρες του πρωινού, δηλαδή από τις 7 η ώρα το πρωί και από τις 6 εγώ θα έλεγα, μέχρι τις 9.30 το πρωί, όπου δεν υπήρχε αυτός ο βορειοανατολικός και ιδίως ανατολικός άνεμος των 7-8 και κατά τόπους 9 από βόρεια, έτσι ώστε να μας φέρει τη φωτιά από την περιοχή της Δαδιάς και από την περιοχή του Εύρου, να μας τη φέρει εδώ, ενώ ο Δήμαρχος της Μαρονίας Σαπών, ο Ντίνος Χαριτόπουλος, ζητούσε εναγωνίως αέρια μέσα, έτσι ώστε εκείνες ειδικά τις κρίσιμες ώρες και στιγμές να κάνουν 3-4 λήψεις, διότι αφενός το φράγμα Κιζαρίου Ιασίου είναι πολύ κοντά στην περιοχή εκείνη, θα μπορούσαν να είναι τα λεπτά πολύ σημαντικά, και αφετέρου με αεροπλάνα από την περιοχή των Πετρωτών να μπορέσουν να ρίξουν το νερό, έτσι ώστε να κρατήσουμε αυτή την φυσική καταστροφή, την λέλαπα. Στη συνέχεια, ο κύριος Βασιλιάδης αναφέρθηκε στην ανάγκη να αναζητηθούν από τις αρμόδιες αρχές τα αίτια και οι υπεύθυνοι για τις πυρκαγιές και ευχαρίστησε τους πυροσβέστες και όλους τους πολίτες που έδωσαν εθελοντικά μεγάλη μάχη για να σώσουν περιουσίες και δάσος, και εξέφρασε την ελπίδα για άμεση ανταπόκριση της κυβέρνησης για την ανασυγκρότηση της περιοχής του Δήμου Μαρονίας Σαπών από αυτές τις καταστροφές. Το πώς μπήκε η φωτιά αυτό δεν αφορά εμάς, αφορά άλλες υπηρεσίες οι οποίες θα το βρούνε, αλλά δυστυχώς όμως αυτό που μας μένει είναι το μαύρο, είναι η απόγνωση, είναι η στεναχώρια. Εμείς όμως, επειδή η ζωή συνεχίζεται, θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες και από εδώ και πέρα για μας στο χέρι μας είναι, διότι οι φυσικοί πόροι, οι πόροι μάλλον του Δήμου μας, είτε σε ανθρώπινο δυναμικό, είτε σε υλικοτεχνική υποδομή, ήταν αυτοί που αντιμετωπίσαν όσο μπορέσαν να αντιμετωπίσουν αυτή την φυσική καταστροφή, την λέλαπα της πυρκαγιάς. Δυστυχώς για τις κρίσιμες ώρες εκείνες βρεθήκαμε, ήμασταν εντελώς μόνοι μας, και εννοώ τα εναέρια μέσα. Θέλω να ευχαριστήσω και εκ μέρους, αν θέλετε, της Δημοτικής Αρχής, τους ανθρώπους, τα στελέχη της πυροσβεστικής υπηρεσίας, που πραγματικά σε πολλές περιοχές, διάσπαρτες εστίες πυρκαγιάς, δώσαν το κάτι παραπάνω από τον εαυτό τους. Την νεολαία, τους ανθρώπους, τους ιδιώτες, αυτούς τους εθελοντές, οι οποίοι πραγματικά μέχρι τη νύχτα, όλη την ημέρα, μπορέσαν και κρατήσαν ένα μέρος εκεί στην περιοχή του Σιβρή που λέμε εμείς, μπορέσαν και κρατήσαν τη φωτιά να μην κατέβει κάτω. Τώρα δεν ξέρω αυτή τη στιγμή που μιλάμε αν έχει γίνει το αναπόφευκτο, να κρατήσουμε έστω εκείνη μια μέρα, να κρατήσουμε τη φωτιά να μην περάσει κάτω στο φυσικό παρθένο δάσος, και θα πήγαινε την φωτιά δυστυχώς στην περιοχή, στο Κίζαρι και στον Έβρενο. Υπάρχουν και άλλες πολλές λεπτομέρειες που δεν μπορώ να μείνω εδώ. Εκείνο που μένει είναι ότι πλέον ίσως η πολιτεία, γιατί έχουν καταστραφεί και πολλές περιουσίες, έχουν καταστραφεί γεωργικές καλλιέργειες, κτηνοτροφικές περιουσίες, ελαιόδεντρα, ελαιοκαλλιέργειες κτλ. Θα πρέπει άμεσα η πολιτεία εδώ να σταθεί δίπλα σε αυτή την περιοχή και να ληφθούν τέτοια μέτρα, έτσι ώστε να παραμείνει και να έρθει και άλλος κόσμος για να μπορέσουμε να χαρούμε αυτό το φυσικό πλούτο ο οποίος έχει καταστραφεί.